Γεια σε όλους! Υπάρχουν και αυτές οι διακοπές. Είμαι στη Λίμνη Στρας, καταράκιστα και είναι τέλεια. Η θερμοκρασία στην πόλη ανεβαίνει και εμείς αναζητούμε δροσιά σε ένα κοντινό προορισμό. Ήξερες ότι υπάρχει γαλάζια λίμνη στο Κιλκής? Κατεβήκαμε το μονοπάτι και αντικρίσαμε αυτό. Έναν μικρό παράδεισο που θα σας αναζωογονήσει. Μόλις φτάσετε θα δείτε ένα καταπράσινο τοπίο με τρεχούμενα νερά. Ό,τι πρέπει για χαλάρωση και αποτοξίνωση. Συνεχίσαμε την περιπλάνηση και νάτι, η γαλάζια λίμνη της Βόρειας Ελλάδας μπροστά μας. Κάποιοι επιδίδονται στις βουτιές και άλλοι χαλαρώνουν. Συνεχίζουμε τη βόλτα μας, κάνω ένα παγωμένο ντους και μετά βρίσκω και μια φίλη. Ποιο κορίτσι είσαι εσύ? Ώρα για μια τελευταία βουτιά. Τι περιμένετε, απέχει μια ανάσα από τη Θεσσαλονίκη. Θα τα ξαναπούμε.